Καλώς την οικογένεια. Γεια σου Δημήτρη, μεγάλε. Καλώς όρισες φίλε μου στο Skydive Athens. Τι ήρθες να κάνεις σήμερα εδώ πέρα? Να πέσω από το αεροπλάνο. Να πεις από το αεροπλάνο, ελεύθερη πτώση. Ξέρεις πόσο ψηλά θα ανέβουμε τώρα? 14.000 πόδια. Έτσι ακριβώς, 14.000 πόδια ψηλά. Πόσο γρήγορα θα κάνουμε ελεύθερη πτώση? 220 χιλιόμετρα. Μπορεί και 200, λίγο λιγότερα γιατί είμαστε ελαφροί. Για πόση ώρα? Για 1 λεπτό. Σίγουρα 1 λεπτό, γιατί τώρα που είμαστε ελαφροί έχουμε περισσότερο χρόνο στον αέρα. Πώς και το αποφάσισες σήμερα? Είχα το γούστο. Τέλεια, τέλεια. Και εδώ η οικογένεια ήρθε να υποστηρίξει. Πολύ ωραία. Το μεγαλύτερο όνειρο που ονειρεύτηκε ο αδερφός μου. Τέλεια, τέλεια. Το πραγματοποιήσουμε σήμερα. Είναι τον Τόρο Δημητρίου. Να είναι καλά οι γονείς. Λοιπόν, κάτι να πεις στα φιλαράκια που θα δουν αυτό το βιντεάκι μετά στο σπίτι. Δοκιμάστε το, είναι πολύ καλό πράγμα. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πολύ. Πάμε περάσουμε ωραία. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am home again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am whole again. Έχουμε περάσει τα 8.000 πόδια και είμαστε στον δρόμο για τα 14. Πώς νιώθουμε? Έτοιμος? Μεγάλε! Νιώθουμε τις ποδές. I'm alone with you, you make me feel like I am young again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am fun again. However far away, I will always love you. However long I stay, I will always love you. Whatever words I say, I will always love you. I will always love you. Whenever I'm with you, you make me feel like I am free again. Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am clean again. Λέγε ρε μεγάλε Δημήτρη. Πότε θα έρθεις να μάθεις, λέγε. Και φυσικό skydiver. Ήσουν φοβερός φίλε. Μόλις έκανες ελεύθερη πτώση από τα 14.000 πόδια. Εδώ με τον Δημήτρη το Σουρλί στην Κοπαΐδα στο Skydive Athens. Καλό. Άξιζε. Τι θα λένε τώρα οι φίλοι σου που είσαι ο μοναδικός που το έχεις κάνει? Φοβερός ο Δημήτρης. Έτοιμος. Φτιαγμένος για να πετάεις. Χαρητήρια ρε μεγάλε.